Γεια σας. Είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα που έχω μαζί μας τον Δημήτρη, ο οποίος ήρθε στην κλινική μου πριν από αρκετό καιρό, αναζητώντας λύσεις στο πρόβλημα της τριχόπτωσής του και δέχτηκε κιόλας με μεγάλη μου χαρά να κάνουμε αυτό το βίντεο, διότι πραγματικά η ιστορία του, η πορεία του μέσα στα χρόνια στην αναζήτηση της λύσης για το πρόβλημα της τριχόπτωσής του είναι συγκινητική να το πω, συγκλονιστική να το πω, πάντως σίγουρα ενδιαφέρουσα, και θεωρώ ότι πολλοί από εσάς θα μπορείτε να ταυτιστείτε, γιατί προσωπικά ταυτίστηκα και εγώ ο ίδιος με την ιστορία του. Σε ακούω. Πες μου λιγάκι πότε ξεκίνησε το πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή πόσο χρονών είσαι? Είμαι 39. Είναι 39, σαρανταρίζει. Λοιπόν, οκ. Σαρανταρίζεις. Σαρανταρίζω. Πες μου πότε ξεκίνησες να χάνεις μαλλιά. Λοιπόν, ξεκίνησα να χάνω μαλλιά εδώ στους κροτάφους, γύρω στα 20. Όταν ήμουν 25-24, από μικρή ηλικία, νωρίς. Μετά σταθεροποιήθηκε κάπως. Και από τότε είχα αρχίσει να αναζητώ τι μπορεί να γίνει. Για να δούμε λιγάκι, για σκύψε μου λίγο να δούμε λίγο. Αυτή τη στιγμή ο Δημήτρης είναι ήδη σε ένα γεμάτο στάδιο 5 προς 6. 6 στάδιο είναι αν ήταν τελείως άδειο όλο αυτό. Το 5 είναι ότι έχει κάποια μαλάκια ακόμα. Παρένθεση εδώ πέρα, όταν ήρθε στο ιατρείο πριν από 3 μήνες. Ναι, 3 μήνες περίπου, συμφωνήσαμε και ξεκίνησε να παίρνει χάπι φιναστερίδης και ήδη σε σχέση με τις φωτογραφίες όπου έχουμε στα χέρια μας, έχει ήδη στους 2,5 μήνες κάποια διαφορά. Προσδοκώ στο εξάμηνο ότι τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ καλά και στο έτος από τη φιναστερίδη και μόνο θεωρώ ότι αυτή όλη η περιοχή από εδώ πίσω θα είναι σχεδόν πλήρως καλυμμένη. Πάμε λοιπόν, πες μου. Στα 25 λοιπόν ξεκίνησε ένα προβληματάκι με κροτάφους. Οικογενειακό ιστορικό υπάρχει? Ο πατέρας μου δεν έχει καθόλου μαλλιά εδώ, είναι γεμάτο στάδιο. Οπότε, ξέρεις, το πείραγμα που μου έλεγε εδώ, εκεί που είσαι ήμουνα και εδώ που είμαι θα έρθεις, του λέω και τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Υπήρχαν διάφορες κλινικές, όπως κάνεις. Και επισκεφθήκαμε μία από αυτές τότε. Φυσικά είχα πολύ μαλλί έτσι εδώ πέρα, απλά είχα λίγο εδώ, πολύ μικρά έτσι. Και μου είχε κάνει εντύπωση όταν πήγα εκεί και μιλήσαμε, δεν γνωρίζω αν ήταν γιατρός, ούτε θυμάμαι τότε. Μου έκανε εντύπωση που μου λέει δεν πειράζει, αλλά να κάνουμε τώρα λέει μία έτσι μικροεπέμβαση, να φτιάξουμε αυτά και σιγά σιγά όσο θα περνάει θα ξανακάνουμε. Έφυγα με τον πατέρα μου, του λέω ούτε καν, ότι αυτοί θα μας πάρουν τα λεφτά, δηλαδή δεν έχω τώρα πρόβλημα άμεσο. Να και μικρός τότε. Μπράβο, εντυπωσιακό από τη μεριά του Δημήτρη η σύνεση και η διορατικότητα να καταλάβει κάτι, διότι πραγματικά κάτι το οποίο έχω πει πάρα πολλές φορές, υπάρχουν πολλές κλινικές στην Ελλάδα που ή διάφορα κέντρα όπου παρέχουν υπηρεσίες μεταμόσχευσης μαλλιών με πραγματικά μοναδικό στόχο όποιος μπει μέσα κάτι να του κάνουμε, γιατί άμα του κάνουμε κάτι μετά σίγουρα θα έρθει και θα ξαναέρθει και θα ξαναέρθει. Και ένα από τα βασικά, από τις βασικές διαφορές με τους γιατρούς, επαγγελματίες γιατρούς που ασχολούνται με τη μεταμόσχευση μαλλιών είναι ότι για εμάς και για μένα συγκεκριμένα η μεταμόσχευση μαλλιών είναι η τελευταία λύση και ποτέ η πρώτη. Μετά τι έγινε? Μετά το άφησα τελείως, ναι. Ψυχολογικά σε επηρεάζει αυτό? Στην αρχή που ήταν μικρό το ζήτημα που είχα εδώ με τους κροτάφους, όχι τόσο πολύ. Όσο περνούσαν τα χρόνια και ειδικά μετά την ηλικία των 30, 32 και 33, εκεί επιδεινώθηκε πολύ το πρόβλημα, άρχισε να με ενοχλεί πάρα πολύ. Είχε αερώσει πάρα πολύ εδώ, ξεκίνησα μόνος μου μινοξιδίλη, από ό,τι θυμάμαι έβλεπα και τα βίντεο ότι μόνο αυτό κάνει δουλειά και έτσι ξεκίνησα. Είχα πάει στη γνωστή εταιρεία το Regain που πηγαίνουν όλοι. Μετά πήγαινα σε ένα φαρμακείο το οποίο μου έφτιαχνε τη μινοξιδίλη με 7%, που έτσι μου λέγανε τέλος πάντων, το φτιάχνανε και είδα διαφορά στον ένα από χρόνο. Από το 5 στο 7 ή... Όχι, όπως το φτιάχνανε, το foam, ναι, με τη μινοξιδίλη στο 7% έτσι μου λέγανε, λίγο πιο δυνατό από το Regain. Okay. Μου έκανε δουλειά, έβαζα περίπου ένα χρόνο, είχα γεμίσει εδώ στη μέση μόνο, κρόταφοι δεν υπήρχαν βέβαια. Εντάξει, ναι. Έχει σταθεροποιηθεί, βέβαια μετά το σταμάτησα. Και όπως το σταμάτησα, φύγανε. Ναι. Αυτό είναι ένα κλασικό φαινόμενο. Είναι κάτι το οποίο το ρωτάνε και όλοι οι ασθενείς και πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Δεν υπάρχει φάρμακο, όχι για τα μαλλιά, για οτιδήποτε το οποίο άμα το διακόψεις η όποια δράση του αποθηκεύεται. Τα μόνα πράγματα στα οποία στη ιατρική αν κάνεις μια, ας το πούμε, παρέμβαση φαρμακευτική
παραμένει το αποτέλεσμα είναι στα εμβόλια. Οτιδήποτε άλλο κανείς πάρει σε φάρμακα για την πίεση, για τη χολυστερίνη, για το ζάχαρο, για την επιληψία, για το Πάρκινσον, για την κατάθλιψη, για οτιδήποτε, όσο καιρό τα παίρνει αυτό δουλεύει, όταν σταματήσει να το παίρνει, πάβει να δουλεύει και το πρόβλημα το οποίο αντιμετώπισε επανέρχεται. Οπότε μην κάνει σε κάποιον εντύπωση ότι ξέρεις κάτι, ναι, παίρνω τα φάρμακα, αλλά άμα το σταματήσω πέφτουνε. Μα γιατί πέφτουνε? Γιατί έτσι δουλεύουν όλες οι φαρμακευτικές ουσίες. Και το κακό ήταν ότι όταν το σταμάτησα κιόλας, επειδή είχαν βγει κάποια μαλλιά, βλέπεις γρήγορα, σχετικά γρήγορα είδα ότι μου φεύγανε. Και μετά βλέπεις την εικόνα σου τελείως διαφορετική. Ναι. Γρήγορα, όχι σιγά σιγά σταδιακά. Το οποίο αυτό επηρέασε και πολύ την ψυχολογία. Φυσικά. Ναι.